Σήμερα έχουμε, και πραγματικά είναι μια σπουδαία μέρα, γιατί είναι η ανοιχτή διαβούλευση, αφού έχουν προηγηθεί προτάσεις τις προηγούμενες μέρες, ανοιχτή διαβούλευση για τη νέα στρατηγική της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Δεν χρειάζεται να πω πόσο σημαντικό είναι για το Δήμο μας, πόσο σημαντική είναι η δική μας η βιώσιμη αστική ανάπτυξη. Όπου και να κοιτάξουμε γύρω μας, βλέπουμε να υλοποιούνται έργα που βασίστηκαν σε αυτή τη συγκεκριμένη στρατηγική της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, που άλλαξαν τον τόπο μας, άλλαξαν την πόλη μας. Γιατί είναι ένα πραγματικά εξαιρετικό εργαλείο, στο οποίο προσβλέπουμε και για τη νέα περίοδο, ώστε να υλοποιήσουμε σοβαρά και σπουδαία έργα υποδομής, μαζί με έργα αστικών αναπλάσεων στο Δήμο μας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε και να κάνουμε πραγματικά το Αγρίνιο μια πόλη, έναν Δήμο βιώσιμο, έξυπνο, πραγματικά έναν Δήμο ευρωπαϊκό. Αυτή είναι και η στόχευσή μας. Και στη συγκεκριμένη χρονική περίοδο έχουμε και ένα επιπλέον πλεονέκτημα. Καταφέραμε με τη βοήθεια της Περιφερειακής Αρχής και της Διαχειριστικής Αρχής του ΠΕΠ Δυτικής Ελλάδος με τη λογική της αστικής εξωστρέφειας, της αστικής εκτόνωσης, να ανοίξουμε τη βιώσιμη αστική ανάπτυξη και προς τις δημοτικές μας ενότητες και ταυτόχρονα να ενταχθούμε και σε ολοκληρωμένη χωρική επένδυση μαζί με τους Δήμους Μεσολογγίου, Ναυπάκου, Κίας και Θέρμου, έτσι ώστε να συμπληρώσουμε και στις υπόλοιπες δημοτικές μας κοινότητες. Αυτό που ήταν το έλλειμμα της προηγούμενης βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Τώρα πλέον ο σχεδιασμός έχει μέσα και τις δημοτικές μας κοινότητες, είτε με το πρόγραμμα της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης που είναι σήμερα η διαβούλευση του, είτε με το μελλοντικό πρόγραμμα της ολοκληρωμένης χωρικής επένδυσης, έτσι ώστε να κάνουμε και τα απαραίτητα έργα υποδομής που χρειάζονται στις δημοτικές μας κοινότητες. Εκεί λοιπόν στοχεύουμε, γιατί πραγματικά το ΕΣΠΑ είναι το εργαλείο και η στρατηγική της είναι η βιώσιμη αστική ανάπτυξη, καλά και οι ολοκληρωμένες χωρικές επένδυσεις.